πάρα πολύ ο Σπυράκος. Είχα δεθεί πολύ, γελάγαμε πάρα πολύ. Ήταν πρωταγωνιστής στην παρέα εδώ. Στεναχωρήθηκα φέτος που βγήκε ο Σπύρος, γιατί είχαμε και πιο κοντά. Γελάγαμε, κάναμε παραίτσα. Γεροβάιμπορ ήταν. Με δουλεύει τώρα. Όχι, αλήθεια σου λέω. Έχετε τσικώσει φορέ στο συμβούλιο. Ναι, με πειράζει που έπιανε. Στο μπουλίο δεν μιλάω τώρα, δεν τσακώνομαι. Ήταν ένα στήριγμα για μένα εδώ. Ένας πολύ αυθόρμητος άνθρωπος. Ήταν ο πρώτος που ξεκινούσε και άνοιγε μία επίθεση για μένα και μετά παίρνανε μέρος και συμπληρώνανε όλοι οι υπόλοιποι κόκκινοι. Οπότε τώρα για να δούμε ποιος θα βγαίνει μπροστά. Λογικά ο Τάκης. Σίγουρα ο Σπύρος δεν το περίμενε να αποχωρήσει καθώς δεν είχε προετοιμαστεί. Όχι μόνο δεν είχε πάρει κουβέρτες, κοχύλια και τα πράγματά του γενικότερα, αλλά τον βλέπαμε ότι ήταν πολύ άνετος, σχολίαζε για την επόμενη μέρα, για τους αγώνες. Το γεροβάιρβορ φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του. Άντε να παίρνει θέση και ο Τάκης Καραγκούνια. Ο Σπύρος είπε ότι τελική τετράδα θα είναι αντρική υπόθεση. Μέχρι πριν λίγες μέρες έβαζε και μένα στην εξίσωση. Υπολογίζω σε μια τετράδα τον Ηλία τον Μπόγδανο, τον Μάριο, τον Σάκη και το Βασάλο. Δεν έβαλε τη Φίλιπ, τη Σταυρούλα. Πού να καταλάβω, Σπύρο Μαρτίκα, γιατί δεν έβαλε τη Σταυρούλα. Δεν δικαιούται μια γυναίκα μια θέση στο γαλάτσι. Που είναι τρομερά ειλικρινής και αντί να βάλει την κολλητή του εδώ μέσα σε αυτήν την τετράδα, είπε τη γνώμη του. Είπε την αλήθεια του. Εντάξει, με ενόχλησε λίγο αυτό, γιατί όταν είχα έρθει στην πλεομάδα είχε χάρη πάρα πολύ, γιατί ξέρετε παίκτρια είμαι και όντως είχαμε κερδίσει πολλά έπαθλα σαν ομάδα όλοι μαζί. Γενικά δεν με ενόχλησε μόνο του Σπύρου η διατύπωση, με ενόχλησε όλων των παιδιών που δεν βάζουν μια γυναίκα στην εξίσωση, εκτός της Ρίας που okay, είναι φίλη η κολλητή με τη Στέλλα. Δεν έχω καταλάβει δηλαδή οι γυναίκες τι άλλο πρέπει να κάνουν για να μπουν σε αυτή την εξίσωση και για να μπορέσουν να κερδίσουν ένα survivor, ένα all-star survivor. Νομίζω ότι όλες έχουμε δείξει πόσο αγωνιστικά καλές είμαστε, ότι μπορούμε να επιβιώσουμε, δεν έχουμε ανάγκη τους άντρες. Αν νομίζουν ότι τους έχουμε ανάγκη, νομίζω κάνουν λάθος. Με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό, πραγματικά. Δηλαδή, μου δείχνει ότι δεν υπάρχει υποστήριξη μεταξύ του γυναικείου φύλου και επίσης δεν υπάρχει και αυτό που λέμε ότι η ισότητα, ξέρω εγώ. Εγώ πιστεύω ότι οι άντρες πραγματικά θεωρούν ότι είναι ανώτεροι από εμάς. Οπότε αυτό εννοείται ότι με ενοχλεί πάρα πολύ σαν γυναίκα. Και εννοείται ότι με ενόχλησε και από το Σπύρο, γιατί ξαφνικά δεν με νοιάζει να έλεγε ότι να το κερδίσω εγώ. Συμφωνώ με για τον Ηλία, είναι όντως ένα θαυμάσιο παιδί. Αλλά τουλάχιστον να με είχε βάλει στην εξίσωση αυτό, γιατί υποτίθεται ήταν φίλος μου, ήμασταν πάρα πολύ κοντά. Κάναμε παρέα συνέχεια μαζί. Και εγώ απόρρισα πάντως που δεν την έβαλε τη Σταυρούλα. Δεν ήταν φίλο ή με τη Σταυρούλα ο Σπύρος Μαρτίκας. Δεν την υποστήριζε. Μπορεί να μην πιστεύω ότι. Δεν την υποστήριζε μέχρι πρότινος τη Σταυρούλα. Την είχε. Ότι είναι σπουδαία παίκτρια, ότι είναι μάχημη. Πώς δεν την έβαλε, ας πούμε, ότι είναι και αυτή άξια να φτάσει στον τελικό. Δεν ξέρω, βρε αγάπη, μα το ρωτήσουμε τον άνθρωπο. Το θέμα δεν είναι περίεργο τώρα να λες ότι επειδή δεν με έβαλε, σκέφτονται σεξιστικά οι άντρες και δεν θέλουν τις γυναίκες να βγουν μπροστά και όλα. Καλά, σεξιστικό ήταν και το σχόλιο τη. Ένα point το έχει, παιδιά, η Σταυρούλα. Η Σταυρούλα είναι παίκτρια η οποία μπορεί να φτάσει μέχρι τελικό και αγωνιστικά ίσως και από τις καλύτερες. Και νομίζω ότι και η Μαριάνθη που είναι εδώ μπορεί να μπει σε αυτή τη συζήτηση, γιατί και εσύ τότε μέσα στο παιχνίδι είχε δεχτεί μια πολύ περίεργη συμπεριφορά, παρόλο που ήταν μια καλή παίκτρια. Πιστεύω ότι η Σταυρούλα αξίζει να προχωρήσει, γιατί είναι αρκετά δυνατή, είναι πάρα πολύ δυνατή παίκτρια. Εσένα τότε δεν σου συμπεριφερόντουσαν κάπως, έχεις κάποιες φασαρίες με την Νικόλ Μαυρίδη, μια διένεξη. Ναι, υπήρχαν γενικά έτσι συμπεριφορές που δεν ήταν τόσο όμορφες με κάποια παιδιά. Και αυτό που είπε ο Κόρο για τη Σταυρούλα, είχε συμβεί και με μένα κάτι αντίστοιχο, να έχει γενικά έτσι μία. Ποιος το είχε πει τότε, θύμισε λίγο. Ο Κόρο, να έχει πάλι γενικά, μαζί σου, να έχει γενικά μία στάση έτσι απέναντι στις γυναίκες. Το βλέπω αυτό. Αλλά πιστεύω ότι αυτό αδικεί, είναι άδικο. Διότι έχουν αποδείξει πάρα πολλές φορές όλες εμείς οι γυναίκες σαν παίκτρες μέσα στο παιχνίδι το πόσο δυνατές είμαστε και το πόσο μακριά μπορούμε να πάμε. Επίσης, θέλω πάρα πολύ να δω να προχωράει και ο Νίκος ο Μπάρτζης. Ορίστε. Α, είσαι, τον ξέρεις τον Νίκο. Ναι. Γνωρίζεστε ναι, προσωπικά. Αξίζει, ναι. Ήμασταν και στο ίδιο παιχνίδι. Mm-hmm. Αξίζει να προχωρήσει. Και σε κάτι άλλο που θέλω να μείνω επίσης είναι επειδή είναι και πολύ φίλη μου σχετικά με την Αφροδίτη Σκαφίδα. Θεώρησα άδικο όλο αυτό που έγινε και έφυγε από το παιχνίδι. Γιατί? Γιατί το παράλογο δεν ήταν ότι η Αφροδίτη βρήκε να φάει.
Αυτό είναι λογικό και επόμενο, γιατί είσαι σε ένα παιχνίδι επιβίωσης. Περίμενε, δεν βρήκε όμως, γιατί κι άλλοι βρήκανε. Παράγγειλε, επικοινώνησε. Δηλαδή, πήγε σε κάποιον ντόπιο που της έφερε ένα σάντουιτς. Ναι. Ο καθένας προσπαθεί με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί, είτε να κλέψει, είτε να ψάξει, ναι, μέσα στα πλαίσια του παιχνιδιού, εν πάση περιπτώσει, να βρει τροφή. Είναι λογικό, γιατί είσαι σε ένα παιχνίδι επιβίωσης. Ναι, αλλά είχε δώσει μια εντολή ο Ατζούν, ξεκινώντας, ναι, ότι όποιος πιαστεί, είτε με φαγητό, είτε με κινητό. Με το κινητό θεωρώ ότι αλλοιώνει πάρα πολύ τη ήρωή του παιχνιδιού. Το να βρει το φαγητό, εντάξει. Αμάνεσαι, λοιπόν, θυμάμαι που δεν έχει φάει και όλος τρώει κάθε μέρα από κάποιο ντόπιο. Δεν είναι αδικία. Δεν θεωρώ ότι έτρωγε και κάθε μέρα. Μήπως τρώνε όλοι λίγο πολύ. Είναι ένα παιχνίδι επιβίωσης. Δεν θεωρώ ότι τρώνε. Θεωρώ ότι υπάρχει η αναζήτηση της τροφής μέσα στο δάσος. Το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ λογικό. Αν και ένα κινητό να μου πεις, θα το χρησιμοποιήσεις. Το παράλογο είναι πώς βρέθηκε αυτό το βίντεο. Εγώ εκεί μένω. Δεν είναι το παράλογο που βρήκε να φάει. Όποιος το έδωσε. Το έδωσε σε άνθρωπος που ήταν στην Ελλάδα. Πώς έγινε αυτό, εμένα δεν ξέρω. Δεν είναι λίγο, ναι, δεν είναι λίγο παράξενο. Ο Μαρτίκας πώς ήταν μαζί σου. Τον πρόλαβε στο Σπύρο ή δεν ήσουν με τον Σπύρο? Δεν ήμασταν στο ίδιο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά έχουμε γνωριστεί, γιατί είμαστε ήτανε παρέα. Ήταν στην προηγούμενη, ναι, χρονιά. Θεωρώ ότι είναι μια μορφή ιδιαίτερη. Και θα λείψει, πιστεύω λείπει η απουσία του από το παιχνίδι. Είχε πολύ καλό και σωστό λόγο. Η Στέλλα, αυτό δεν ήταν λίγο το σχόλιο, ρε παιδί μου, ρατσιστικό, με την άποψη το Γεροβάιβορ, άντε έφυγε ο Μαρτίκας, ας φύγει τώρα και ο Τάκης. Δηλαδή, εντάξει, γιατί οι μεγαλύτεροι άνθρωποι δεν έχουν δικαίωμα στο να φτάσουν τελικό? Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δεν αγωνίζονται και αυτοί το ίδιο με τους άλλους? Δεν τρέχουν και αυτοί. Όπως οι γυναίκες, όπως οι άντρες, όπως οι πιο μεγάλη ηλικία, όλοι έχουν το δικαίωμα. Και κάθε άλλο. Ο Σπύρος έδειξε ότι είναι αγωνιστής, 12 φορές βγήκε στον Τάκο και 12 φορές τον ψήφισαν. Δηλαδή, έχει διώξει κόσμο, όχι αστεία. Και δεν το περίμενε η Στέλλα, δεν το περίμενε. Προετοιμασμένος, ναι, θα φύγει. Ίσως η μεγαλύτερη ηλικία κάνει και πιο κουραστικοί παίκτες.